Τι κόψε. Κάνε όλα στα ξέρεις, ό,τι ξέρεις κάνε. Το ασθενοφόρο. Κάνε ένα ποτ-πουρί όλα μαζί. Το ασθενοφόρο κάνε. Ένα ποτ-πουρί με συνέχεια με καμιά γατούλα. Το πυροσβεστικό κάνει εσύ, το πυροσβεστικό. Την κότα κάνει, ρε. Το πυροσβεστικό. Έχει γάτα κατευθείαν, αβέρτα. Κάτι μέσα, τη μέσα. Του χέρι στην κάμερα. Πόσο κάνει, 0 και 0. Στα ίσα. 2. 8 και 7. 1400 ήταν. 1300. 0 και 0. Α, είπαμε 2, ναι. 6. 1 και 2. Άκου μην το πείτε, μόνος, 4 και 3. Κοιτάς κάμερα. 10. Αυτό είναι πέντρο μπαλάκα. Τι γάτα γρήγορα. Και ανοίγει και τα μάτια, ρε. Ούτε είδε πως την κάμερα. Συνεχόμενα, κάνουμε τους μίληγες. Έκανε το σκύλο, ρε. Όχι, όχι, την κότα κάνε, την κότα. Το κόβερα. Τέτοιο όμως. Κάτι με αγελάδα, στην αγελάδα. Στην αγελάδα. Είναι απλό, εντάξει, είναι απλό. Έλα, κοίτα εκεί. Φαίνεται, δεν φαίνεται. Περίμενε. Στην κάμερα τη γράφει. Εάν την κάμερα γύρω ρε μαλάκα πάνω του. Γύρνα, τι λες εσύ. Θα γαμάνε 10 Αλβάνοι. Πάρα πολύ. Ακόμα και τώρα για τις φιλίες σου μιλάει. Πάρε την κοκόλα και το κάμερα, ναι. Αλβάρο. Δώσ' το ρε μαλάκα. Στείλε λίγο.